Όταν ήμουν στην ηλικία σας, φοιτητής, το μεγάλο ζήτημα της εποχής τότε, πέραν του Παλαιστινιακού, που το οποίο είναι διαχρονικό έτσι, αλλά επειδή εγώ ζούσα στην Αγγλία τότε, το μεγάλο ζήτημα ήταν το Apartheid στην Νότια Αφρική. Θυμάμαι 1981-1982 μεγάλες διαδηλώσεις εναντίον του Apartheid στη Νότια Αφρική, με μία Θάτσερ, πρωθυπουργό της χώρας στην οποία ζούσα τότε, να αποκαλεί τον Νέλσον Μαντέλα τρομοκράτη και να απαιτεί εκείνη και το μηντιακό της σύστημα από εμάς να καταδικάσουμε τις πράξεις βίας των μαχητών του ANC στον αγώνα τους εναντίον του Apartheid. Αυτό το λέω για να σας θυμίσω, να πω σε εσάς τους νεότερους που δεν τα ξέρετε, ότι τελικά όσο περισσότερο τα πράγματα αλλάζουν, τόσο πιο ίδια μένουν. Θα είμαι ξεκάθαρος όσο αφορά τη Χαμάς. Η Χαμάς δημιουργήθηκε από το κράτος του Ισραήλ. Από τις αρχές της δεκαετίας του 70, το κράτος του Ισραήλ προσπαθούσε να βρει μία εξτρεμιστική οργάνωση, ισλαμιστική, για να τα βάλει αυτή η οργάνωση με το PLO, με την κοσμική, προοδευτική, σοσιαλίζουσα οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης. Ένα το κρατούμενο, μην το ξεχνάμε αυτό. Δεύτερον, όταν οι Παλαιστίνοι στο Όσλο, αρχές της δεκαετίας του 90, συμφώνησαν στην ειρηνευτική διαδικασία, χωρίστηκαν στα δύο. Η οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης, που αναγνώρισε το Ισραήλ, κατέθεσε τα όπλα και αποκήρυξε τη βία. Και η Χαμάς, που είχε ήδη εξελιχθεί, ήταν πολύ μικρή βέβαια, που δεν το έκανε. Δεν αναγνώρισε το Ισραήλ και δεν αποκήρυξε τη βία. Το αποτέλεσμα ήταν μια συμφωνία που θα οδηγούσε μέσα σε μερικά χρόνια, υποτίθεται, υπό την αιγίδα του ΟΗΕ, αλλά ιδίως των Ηνωμένων Πολιτειών. Του Κλίντον τότε, νομίζω. Ναι, Κλίντον. Θα οδηγούσε στα δύο κράτη. Οι εξτρεμιστές μέσα στο Λικούντ σκότωσαν τον Ιτσχάκ Ραμπίν, τον πρωθυπουργό του Ισραήλ, και απέδειξαν ότι η βία τελικά νικάει. Και βγαίνει ο Νετανιάχου με ένα στόχο. Πρώτα ο Σαρών και μετά ο Νετανιάχου με ένα στόχο. Να μην δημιουργηθεί ποτέ κράτος του Ισραήλ, δηλαδή να πάνε πίσω στη συμφωνία που είχαν. Όπως και έγινε. Το μέρος των Παλαιστινίων, η οργάνωση για την απελευθέρωση της Παλαιστίνης, που παρέμεινε πιστή στη μη βία, συνεθλίβει, εξευτελίστηκε και ουσιαστικά απεδείχθη στους Παλαιστίνιους άνδρες και γυναίκες ότι ο δρόμος της ειρήνης οδηγεί στην υποταγή και στη συντριβή. Αυτό είναι το μεγαλύτερο δώρο στη Χαμάς. Έτσι ανεδείχθη η Χαμάς. Από τότε, όποιος πάει στα κατεχόμενα, όποιος πάει στην Ιερουσαλήμ, όποιος πάει στη Γάζα, θα αντικρίσει αυτό που ζούσαμε εμείς τότε ως εφιάλτη για την Νότια Αφρική, το Apartheid, στην ιωστή. Το Apartheid αυτή τη στιγμή, το οποίο παρατηρούμε στο Ισραήλ, είναι σαφέστατα χειρότερο, πιο αποκρουστικό και πιο απάνθρωπο από οτιδήποτε είχαν κάνει οι Boers στην Νότια Αφρική. Όταν έχεις Apartheid, έχεις συστηματικοποιημένη βία εναντίον ενός λαού. Είναι συστηματική βία. Στη Γάζα υπάρχει μια ταινία τη δεκαετία του 80 του John Carpenter, το Escape from New York, που βασιζόταν στην ιδέα ότι η εγκληματικότητα στην Αμερική είχε γίνει τόσο κακιά που βάλανε όλους τους εγκληματίες στο Μανχάταν και το κάνανε μια φυλακή που τη βομβαρδίζανε που και που για να ηρεμούνε. Έτσι κάνανε τη Γάζα. 2.200.000 άνθρωποι, 1 εκατομμύριο παιδιά, τόσα είναι, εδώ και 16 χρόνια είναι ένα στρατόπεδο συγκέντρωσης, μια ανοιχτή φυλακή, η οποία βομβαρδίζεται περιοδικά. Από καταβούληση. Μάλιστα, πολλές φορές πάνε και κάνουν πρόβα νέα οπλικά συστήματα για να δουν πώς λειτουργούν, χτυπάνε και κανένα κτίριο. Σκοτώνει και καμιά οικογένεια. Έχεις αυτή λοιπόν τη συστηματική βία. Τα τελευταία χρόνια η Δύση, η Ευρώπη συγκεκριμένα, και οι Ηνωμένες Πολιτείες, έχουν αφεθεί στην άποψη ότι η ιστορία με το Παλαιστινιακό έχει τελειώσει, ότι το Ισραήλ είναι κυρίαρχο,
ότι δεν μπορεί να γίνει τίποτα, αφήστε το έτσι. Η επίθεση της Χαμάς, που εμπεριείχε εγκλήματα πολέμου, σκότωσανε παιδιά, σκότωσανε νέους που ήταν σε ένα rave party. Έτσι. Αυτά είναι καθαρά εγκλήματα πολέμου. Αποτελεί ένα χαστούκι για μας, τους Ευρωπαίους και τους Αμερικανούς, που θεωρούσαμε ότι είχαμε δικαίωμα να ξεχάσουμε τι σημαίνει εκεί. Το κράτος του Apartheid. Ή το κράτος του Apartheid, αυτό το συντηρούμε εμείς. Με την απάθειά μας, με τα χρήματά μας, με τις εμπορικές και πολεμικές, είδατε, οι ελληνικές κυβερνήσεις και του ΣΥΡΙΖΑ και του κ. Μητσοτάκη, η σύσφυξη σχέσεων με το Ισραήλ είναι στο ενεργειακό, στα θέματα της άμυνας, της επίθεσης, της βιομηχανίας, της οικονομίας, της αγοράς ακινήτων. Είμαστε ένα. Ναι. Ουσιαστικά γινόμαστε συνένοχοι στο έγκλημα του κράτους του Apartheid. Ναι, να σας ρωτήσω πάνω σε αυτό. Τίθεται θέμα, γιατί αυτοί που υποστηρίζουν και η Ευρώπη και η κυβέρνηση, το Ισραήλ, θεωρούν ότι το εθνικό συμφέρον είναι μαζί με την πλευρά του Ισραήλ. Τίθεται θέμα σύγκρουσης ηθικής και εθνικού συμφέροντος για εσάς? Όχι, ποτέ. Είναι ψέμα ότι το εθνικό μας συμφέρον είναι να είμαστε με τους Ισραηλινούς. Είναι ακριβώς το αντίθετο. Το εθνικό μας συμφέρον είναι να είμαστε με το δίκαιο. Είμαστε ένας μικρός ανάδελφος λαός που λέγει ο Σαλτζετάκης κάπου. Είμαστε ένας λαός δίπλα στην Τουρκία. Όταν μας συμφέρει, επικαλούμε στο διεθνές δίκαιο. Γιατί το διεθνές δίκαιο είναι η καλύτερη ασπίδα που έχουμε εμείς. Το διεθνές δίκαιο δεν το επικαλούμαστε για το Κυπριακό. Δεν το επικαλούμαστε για την υφαλοκρηπίδα, για την ΑΟΣ, για το ένα, για το άλλο. Οι αδύναμοι επικαλούνται το διεθνές δίκαιο και τους κανόνες ηθικής. Από την εποχή του Πελοποννησιακού πολέμου, ο διάλογος των Μιλίων με τους Αθηναίους στρατηγούς. Έχει ενδιαφέρον να τον ξανακοιτάξουμε άλλη μια φορά. Και τι λέμε? Ότι στην περίπτωση του Ισραήλ θα πάμε με εκείνους που καταπατούν το διεθνές δίκαιο και ότι αυτό είναι το εθνικό μας συμφέρον. Αυτό πρέπει να είσαι πολύ ηλίθιος για να το πεις. Ή να είναι πολλά τα λεφτά. Ή το ένα, ή το δύο, το δεύτερο, ή και τα δύο μαζί. Αλλά για να καταλήξω. Εγώ αρνήθηκα στο Βερολίνο σε μια συνέντευξη και έγινε viral αυτό. Αρνήθηκα να καταδικάσω τη Χαμάς. Γύρισα στο δημοσιογράφο και είπα: όποιοι από εσάς δεν έχετε καταδικάσει τη δολοφονία Παλαιστίνιων δημοσιογράφων, γιατρών, νοσοκόμων, παιδιών, δεν έχετε καταδικάσει το γεγονός ότι το κράτος του Ισραήλ κρατάει ομήρους 2 εκατομμύρια ανθρώπους μέσα στη Γάζα. Δεν έχετε καταδικάσει το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, όχι αυτή τη στιγμή, τα τελευταία 30 χρόνια, υπάρχουν γυναίκες και παιδιά φυλακισμένοι στα μπουδρούμια του Ισραήλ. Όχι γιατί σκότωσαν κάποιον, αλλά επειδή αντιστάθηκαν στο στρατό κατοχής, στην κατοχή. Όσοι αρνείστε να εφαρμόσετε τις αρχές του διεθνούς δικαίου, της συνθήκης της Γενέβης, στους Παλαιστίνιους, έχετε χάσει το δικαίωμα να ζητάτε από εμένα να καταδικάσω τα εγκλήματα της Χαμάς. Και να το πω λίγο διαφορετικά. Εάν ανατρέξετε την ιστορία του Βιετνάμ, του πολέμου του Βιετνάμ, μπορείτε να πέσετε πάνω σε μια ιστορική στιγμή, το λεγόμενο Tet Offensive, την επίθεση Tet, όπου η Viet Cong εν μία νυχτή, δεν το περίμενε κανένας αυτό, πιάσαν τους Αμερικανούς στο νότιο Βιετνάμ στον ύπνο, βγήκαν σε διάφορες πόλεις μέσα από λαγούμια που είχαν σκάψει, με στόχο να επιτεθούν στα κέντρα όλων των πόλεων που είχαν υπό την κατοχή τους οι Ηνωμένες Πολιτείες. Με το καθεστώς του Νότιου Βιετνάμ που ήταν ανδρίκελα των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό στρατιωτικά ήταν καταδικασμένο από την αρχή. Με άλλα λόγια, σκότωθηκαν όλοι οι Βιετκόν, απέτυχαν πλήρως στο να πάρουν αυτές τις πόλεις. Αλλά δεν είχαν στόχο να πάρουν αυτές τις πόλεις. Το Tet Offensive ήταν η αρχή του τέλους της κατοχής του Βιετνάμ από τους Αμερικανούς. Έσπασε το ηθικό του Αμερικανικού στρατού. Έσπασε το ηθικό προβάδισμα. Αυτό που κάνουν τώρα η κυβέρνηση του Νετανιάχου. Ο κ. Νετανιάχου καταρχάς θα πρέπει να είναι στη φυλακή ως κοινός ποινικός. Το λένε οι Ισραηλοί σύντροφοί μου. Δεν το λέω εγώ. Το λένε τα Ισραηλινά δικαστήρια. Το πώς έχει γλιτώσει και δεν είναι φυλακή είναι κάτι ανίποτο. Αλλά τέλος πάντων. Αυτή τη στιγμή ο στρατός και η αεροπορία του Ισραήλ με αμερικανική βοήθεια και ευρωπαϊκό χειροκρότημα
ισοπεδώνει τη Γάζα. Αυτή τη στιγμή, εμπεριστατωμένα, γνωρίζοντας απολύτως τι κάνουν, με σχέδιο, προχωράνε κάθε λεπτό σε εγκλήματα πολέμου. Το να βομβαρδίζεις πολυκατοικίες είναι έγκλημα πολέμου, σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Και το κάνουν επίτηδες. Αυτό ένα πράγμα εξασφαλίζει. Δεν θα επιστρέψουμε εκεί που ήμασταν πριν την επίθεση της Χαμάς. Κάτι σαν το Tet Offensive. Το μέλλον δεν μπορεί να είναι σαν αυτό που ήταν πριν. Τι θα είναι ακριβώς, εξαρτάται από όλους μας. Γι' αυτό εμείς ως Μέρα 25 και ως DM25 απαιτούμε εκ μέρους στο όνομα του διεθνούς δικαίου κατάπαυση του πυρός από όλες τις μεριές και μια διαδικασία ειρηνευτική υπό την αιγίδα του ΟΗΕ, όχι των ΗΠΑ, γιατί είδαμε τι έγινε την περασμένη φορά που είχαμε ειρηνευτική διαδικασία υπό την αιγίδα των ΗΠΑ, με στόχο την κατάργηση του κράτους του Apartheid. Αν η λύση είναι 2 κράτη ή 1 κράτος, αυτό θα πρέπει να το βρουν εκείνοι. Η δική μου άποψη, γιατί ποτέ δεν υπεκφεύγω, είναι ότι η λύση των 2 κρατών έχει τελειώσει. Η συστηματική επικιοποίηση της Δυτικής Όχθης, όλα αυτά που έχουμε δει τον τελευταίο καιρό, σημαίνουν ότι δεν θα υπάρξει πιθανότητα να δημιουργηθεί ένα Παλαιστινιακό κράτος, το οποίο να είναι βιώσιμο και το οποίο να μην είναι ένα μπαντουστάν του Ισραήλ, το οποίο σημαίνει ότι αν είναι ένα μπαντουστάν του Ισραήλ θα συνεχίσουμε να έχουμε τις σειράξεις που παρατηρούμε σήμερα. Γι' αυτό κλείνω υπέρ της λύσης ενός κοινού κράτους όλων που ζουν στα εδάφη της αρχαίας Παλαιστίνης με ίσα δικαιώματα, δηλαδή το θέμα να γίνει από εκεί που είναι θέμα σύγκρουσης 2 εθνών να γίνει θέμα ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Μάλιστα. Και τέλος θέλω να σας ρωτήσω και το γεγονός ότι πρόσφατα πήγατε στις φυλακές Belmarsh στο Λονδίνο